Είμαστε περίπου στα Χριστούγεννα του 2023 εκεί, τέλος 2023, αρχές 2024. Αρχίζω και την ψάχνω εγώ γενικά, βλέπω ταινίες του Ταραντίνο γιατί κάτι με έχει πιάσει τα τελευταία χρόνια αυτή η συνεφίλ τρέλα και όλα τα σχετικά, και αφού έχουμε μελετήσει τέλος πάντων το Σκορτσέζε, ήρθε η ώρα του Ταραντίνο και ξεκινάω και βλέπω. Αν θυμάμαι καλά, η δεύτερη ταινία ήταν το Pulp Fiction, η πρώτη ήταν το The Hateful Eight, η μισητή 8. Ναι, και μετά αργότερα ήρθε μεταξύ άλλων και το Django. Το Django λοιπόν, το οποίο έγινε και η αγαπημένη μου ταινία, πρωταγωνιστή ο Jamie Foxx, πολύ ωραία ιστορία. Έτσι, μια ταινία ρε παιδί μου που στο τέλος δεν το έχω ξανακάνει για ταινία, έχω πανηγυρίσει. Και είναι λίγο και ο ρόλος έτσι πιο hype, είναι έτσι και το όλο story. Πολύ καλός, κακός ο Λεωνάρντο Ντικάπριο συγκεκριμένη ταινία. Τέλος πάντων, γιατί τα θυμάμαι όλα αυτά. Και τέλος πάντων αγάπησα και τον Ταραντίνο αργότερα και με τις υπόλοιπες ταινίες που είδα. Αν δεν κάνω λάθος, το τελευταίο είναι το Reservoir Dogs, και το μόνο που δεν είδαμε ελληνικούς υπότιτλους το είδαμε αγγλικούς. Για τα ξαναθυμάμαι όλα αυτά, γιατί πάω και τα ξαναθυμάμαι. Αφορμή στο μάτς του Ολυμπιακού με την Μπασκόνια για τη EuroLeague. Αφορμή γι' αυτό στάθηκε το πώς έβλεπα εγώ τον Σακίλ Μακκίσικ. Μου θύμιζε πολύ το Django, η αλήθεια είναι, και τον θυμίζει και ο Μακκίσικ με αυτά που κάνει, ο hype man να το πούμε έτσι, ο άνθρωπος που θα σε ξεσηκώσει, που δεν είναι ο καλύτερος, που δεν είναι στο επίπεδο εννοώ π.χ. του Σάσα Βεζένκοφ, που ο άνθρωπος είναι GOAT αυτή τη στιγμή στην Ευρωλίγκα μαζί με τον Ναν. Αλλά ο Μακτσίσικ είχε αυτό ακριβώς το στυλ, και εμφανισιακά αλλά και στο πως παίζει. Και γενικότερα πέραν του Μακτσίσικ, αυτή η σκέψη βέβαια μπήκε μετά το παιχνίδι με τη Ρεάλ στη Μαδρίτη. Ο Ολυμπιακός είναι γενικότερα ένα Ταραντίνο universe. Ο Γιώργος Μπαρτζόκας έχει στα χέρια του ένα Ταραντίνο universe, και το βλέπω και με τον τρόπο που παίζει. Είναι μια άμυνα, έτσι, η άμυνα του Ολυμπιακού είναι αίμα και άμμος, κακά τα ψέματα, ειδικά αίμα, μιας και μιλάμε και για Ταραντίνο πρέπει να αναφερθούμε και στο αίμα. Είναι και εντάξει, είναι πολύ σκληρή πραγματικά, δηλαδή η πιο σκληρή νομίζω στην Ευρωλίγκα, και είναι και νομίζω αυτή που δίνει τα παιχνίδια. Η επίθεση, για παράδειγμα, παίρνει hype ακριβώς από αυτό το πράγμα, την άμυνα. Καταρχάς να πω ότι το συγκεκριμένο podcast το κάνω κυρίως για μένα, δεν το κάνω δηλαδή, τα υπόλοιπα τα έχω και τα είχα και τα έχω έτσι λίγο πιο μονταρισμένα, πιο προσπαθούσα έτσι να μπω σε καλούπια. Το συγκεκριμένο, επειδή είναι και το μπάσκετ που αγαπώ πολύ, και σίγουρα και τον Ολυμπιακό και όλο το πράγμα, και τον Ταραντίνο αγαπάω πάρα πολύ, και τέλος πάντων είναι κάτι που έτσι το κάνω περισσότερο για μένα. Επιθετικά τώρα, έτσι βλέποντας και τον καθένα τι κάνει, τέλος πάντων, καθόμουν και το σκεφτόμουν ειδικά μετά το παιχνίδι και λέω, ξέρεις κάτι ρε φίλε, θα μπορούσαν πάρα πολύ να ταιριάζουν και σε ταινίες του Ταραντίνο. Για παράδειγμα, σκέφτηκα το Pulp Fiction με τον Φαλ στο ρόλο του Samuel Jackson, που εντάξει έχει και το χαρακτηριστικό από θέμα εμφάνισης, είναι και έτσι και το πιο dominant, και ρε παιδί μου, όπως και πιο dominant στοιχείο έχει και ο αντίστοιχος έτσι John Travolta, ο Νίκολα Μιλουτίνοφ. Αυτούς τους δύο τους σκέφτηκα ας πούμε στο Pulp Fiction, σίγουρα τον Evan Fournier στο Inglourious Basterds, κάτι ανάλογο σε στυλ Brad Pitt, όχι απαραίτητα να σκοτώνει, να ζει, να κάνει αυτό το πράγμα που έκανε στη Μαδρίτη για παράδειγμα. Δηλαδή πραγματικά εγώ πρώτα απ' όλα περίμενα ο συγκεκριμένος άνθρωπος να έρθει από το NBA και να είναι παλέμαχος. Για εντάξει ρε παιδί μου, έχουμε συνηθίσει, έρχονται παίκτες περπατημένοι στο NBA, έρχονται περισσότερο για τα λεφτά, να κάνουν έτσι, να ζήσουν μια νέα εμπειρία. Δηλαδή και ο Λίλαρτ που λέει τώρα να έρθει στην Ευρώπη, δεν ξέρω αν θα τα κάνει αυτά τα πράγματα μετά συγχωρήσεως, γιατί ξέρουμε και την οτροπία των Αμερικάνων. Οι Αμερικανοί είναι και λίγο χαβαλέδες, και έχει έρθει ο Evan Fournier και παίζει να το γουστάρει περισσότερο από όλους. Δεν ξέρω, δηλαδή
αυτός ο άνθρωπος το είχε δηλώσει κιόλας. Γουστάρω να έρθω να παίξω στον Ολυμπιακό. Από το 2022, αν για μια ομάδα ερχόμουν στην Ευρώπη, αυτή θα ήταν ο Ολυμπιακός. Εμέσως πλην σαφώς αυτό που είπα και εγώ, είπε και ο ίδιος. Και πραγματικά έχει έρθει και δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω αυτό το πράγμα. Ειδικά πίσω από τα 6,75 βλέπεις έναν άνθρωπο ο οποίος είναι Παναγία μου, είναι εκπληκτικός. Και γενικότερα η όλη παρουσία του και η όρεξη που δίνει. Να, τώρα που αναφέρθηκα στον Σακίλ Μακκίσικ, που θα έπαιζε στην κακά τα ψέματα αγαπημένη μου ταινία, το Django, μαζί με το Goodfellas, έχουν μια ιδιαίτερη θέση στην καρδιά μου. Να μιλήσουμε έτσι και για Σκορτσέζε. Αμφιταλαντεύομαι πάρα πολύ στο να διαλέξω ανάμεσα σε Σκορτσέζε και Ταραντίνο. Ο αντίστοιχος Django λοιπόν, ο Σακίλ Μακκίσικ, ο οποίος έχει οριμάσει απίστευτα στο παιχνίδι του. Δηλαδή βλέπεις ένα παίκτη που αποφασίζει πολύ πιο εύκολα, παίρνει έτσι αποφάσεις και το σκέφτεται πιο πριν. Τέλος πάντων έχει κατασταλάξει, έχει βρει την ηρεμία του, ρε παιδί μου. Και από εκεί και πέρα σκέφτομαι κιόλας για παράδειγμα ο Λούκα Βιλντόζα, ο οποίος έχει κάνει και πάρα πολύ υποτιμημένη εμφάνιση με τη Ρεάλ και γενικότερα έχει έναν πάρα πολύ υποτιμημένο ρόλο. Για παράδειγμα, ο Λούκα Βιλντόζα θα τον έβλεπα άνετα στους μισήτους 8. Έχει χαρακτήρα τέτοιο έτσι για πιο καουμπόικο. Παραμένει σταθερά ο Σάμιουελ Τζάκσον της υπόθεσης, ο Μουσταφά Φαλ. Θα μπορούσε και κάτι σε Άλεκ Πίτερς, γιατί εντάξει το έχει και αυτό το πιο καουμπόικο στυλ. Για μισήτους 8 θα έκανε, πιστεύω. Και γενικά είναι πάρα πολύ υποτιμημένος ο ρόλος του Λούκα Βιλντόζα. Έχει βρει τα πατήματά του, έχει βρει τα στοιχεία που θέλει να βάλει έτσι περισσότερο στο παιχνίδι του, που θα δώσει στον προπονητή του και θα τον εμπιστευτεί περισσότερο. Τον εμπιστεύεται και ο Μπαρτζόκας, το δείχνει αυτό. Και γενικότερα εντάξει, το αποκορύφωμα φυσικά ήταν στη Μαδρίτη. Ο Ολυμπιακός είχε πάει σε μια διαβολευδομάδα η οποία ήταν κίνδυνος θάνατος και γι' αυτό κιόλας με αφορμή αυτό μπαίνει και ο λατρεμένος Κουέντιν Ταραντίνο στην κουβέντα. Γιατί αυτή τη στιγμή παίζει μια Μπασκόνια η οποία κακά τα ψέματα είναι πάντα πολύ επικίνδυνη. Έχει τα στοιχεία που την καθιστούν κλασική ισπανική ομάδα. Έχει παίκτες όπως ο Μάρκους Χάουαρντ που είναι απειλή και ξέχασα μάλλον και τον Τσιμαμονέ, και τον οποίο βάζω και τώρα στην κουβέντα. Κακά τα ψέματα, αν και έχει και τον μεγαλύτερο loser κατά με στο ευρωπαϊκό μπάσκετ μέσα τον Λουβαβό Καμπαρό. Και έρχεται μετά η Real Madrid που ξέρουμε όλοι τι είναι, παρά το γεγονός ότι το σύνολο του Τσους Ματέο δεν είναι και στην καλύτερη του φόρμα φέτος. Παρ' όλα αυτά παραμένει η ομάδα που πάντα θα κυνηγάει την κούπα και πάντα, γιατί η Real έχει και στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ έχει αυτό το τρομακτικό ελάττωμα για τους υπόλοιπους και τρομακτικό προτέρημα για την ίδια, ότι ό,τι και να κάνει στο τέλος θα μιλάει πάντα η φανέλα. Και εντάξει, έχει και αυτό το βρωμόχερο που μας κάνει να την λατρεύουμε και να τη μισούμε ταυτόχρονα, να μισούμε να τη λατρεύουμε και να λατρεύουμε να τη μισούμε, να το πω έτσι. Σε δύο δύσκολες έδρες, στην Φερνάντο Μπουές Αρίνα και μετά στην Μαδρίτη, έρχεται ο Ολυμπιακός και κάνει αυτά που κάνει. Ως αρχή που πιστεύω δυσκολεύτηκε περισσότερο στην έδρα της Μπασκόνια και γενικότερα πιστεύω έχει δυσκολευτεί περισσότερο με την Μπασκόνια, άλλωστε με τη Real και στο ΣΕΦ έδειξε ότι το έχει το πράγμα, ρε παιδί μου, και με την Μπαρτσελώνα στο ΣΕΦ το ίδιο. Όλα έτσι τα στοιχεία το έδειχναν ότι ο Ολυμπιακός εκεί είναι πιο εύκολα. Και με την Μπασκόνια πήγε και το μάτς στην παράταση. Δεν θα πω τα βρήκε σκούρα, θα πω ότι ο Ολυμπιακός περίμενε, ήταν ένα παιχνίδι που εντάξει θα μπορούσε και να χάσει. Είναι μες στο πρόγραμμα, θα σκοντάψει και κάπου. Το ίδιο και με τη Real, το πίστευα περισσότερο με τη Μπασκόνια. Κι όμως έβλεπες μια ομάδα, πραγματικά δεν το έχω συνηθίσει. Αν και ξέρουμε ότι ο Ολυμπιακός του Μπαρτζόκα τα τελευταία χρόνια, ειδικά από το 21 και μετά, κακά τα ψέματα είναι, όχι, δεν θα πω ότι καλύτερο έχει παρουσιάσει ας πούμε το ευρωπαϊκό μπάσκετ. Θα πω σίγουρα μέσα στις καλύτερες ομάδες, γιατί υπάρχει και ο Παναθηναϊκός περασμένη σεζόν, υπάρχουν και άλλες ομάδες συνολικά, αλλά αυτό το πράγμα που δείχνει ο Ολυμπιακός πιστεύω ότι και με αυτά που έχει κάνει του το χρωστάει η μοίρα, παιδιά, ας μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Και πέραν αυτού θέλω να περάσω και στο μάτς με τη Real. Θέλω να πω δηλαδή ότι ρε παιδί μου, το βλέπεις το πράγμα, είναι μια ομάδα
φανταστική ό,τι και να κάνει. Δηλαδή με τον Ταβάρες κάτω έτσι από της ρακέτας, κάτω από τα δύσκολα έτσι σημεία, κάτω από το καλάθι τέλος πάντων. Βλέπεις ότι υπάρχουν παίκτες όπως ο Γιούλ, όπως ο Ντεκ. Υπάρχει ένα σύνολο, το κρατάει ο Τσους Ματέο. Έχει έτσι, εγώ πάντα θα λέω ότι τη βρώμικη δουλειά την κάνει ο Ταβάρες. Είναι το αγαπημένο μου νομίζω πεντάρι στην Ευρώπη. Γι' αυτό λέω, είναι μια φράση που συνηθίζω, κρατάει τα μπόσκα κάτω από το καλάθι τέλος πάντων. Και πήγε ο Ολυμπιακός και έκανε αυτό το πράγμα που έκανε, να κυριαρχήσει όλο το παιχνίδι, να είναι φανταστικός από το τρίποντο, και ήταν και το αποκορύφωμα αυτού που λέμε περί ανασταλτικού παιχνιδιού. Δηλαδή έβλεπες μια ομάδα η οποία είχε φτάσει σε σημείο, τη Real την έφτασε σε σημείο να βαράει τρίποντα, να βαράνε παίκτες όπως ο Γιούλ τρίποντα, οι οποίοι είναι βρωμοχέριδες, κανονικοί βρωμοχέριδες, και να στέλνουν την μπάλα στο στεφάνι. Για να μην πω πουθενά αλλού, μην μπούμε τώρα στα πουλιά και μιλήσουμε έτσι με ποδοσφαιρικούς όρους. Αλλά το θέμα είναι αυτό που έδειξε ο Ολυμπιακός. Ο Ολυμπιακός, γενικά εγώ θα το πω, η άμυνα είναι το δυνατό του στοιχείο. Από εκεί παίρνει όλο το hype για να κάνει αυτά που κάνει στην επίθεση. Και κάπου εδώ, μιας και μιλάμε για άμυνα, να μιλήσουμε και για τον άνθρωπο το οποίο του χρωστάμε και μια τεράστια συγγνώμη, τον Nigel Williams-Goss. Τώρα αυτόν σε κάποια ταινία του Ταραντίνο, αν τον έβαζε για να χρησιμοποιήσουμε και το θέμα με το οποίο περνάμε τέλος πάντων στην κουβέντα, και αυτόν κάτι έτσι προς The Hateful Eight θα τον έκανα, Reservoir Dogs σίγουρα. Προσπαθώ να σκεφτώ έτσι και άλλες ταινίες που θα τέριαζε τέλος πάντων ο ρόλος του. Το Λαριτζάκι θα τον έκανα έτσι για πιο, να πω τη μαύρη μου αλήθεια, μια φορά και ένα καιρό στο Hollywood. Μην το πάρετε έτσι στραβά. Εντάξει, εκεί τον πάμε σε ρόλο Brad Pitt, που στην τελευταία σκηνή χύνεται και εκεί αίμα, και εντάξει, και η επωνομαζόμενη ως Κόμπρα, όποτε χρειαστεί δίνει έτσι τον οβολόν της για να χυθεί αίμα. Ακόμα και στη Μαδρίτη δηλαδή το πάλεψε, όσο να είναι, και λίγο έπαιξε μόλις 5 λεπτά, εντάξει. Αλλά ναι, αυτό δηλαδή ο Ολυμπιακός είναι κανονικά ένα Tarantino Universe. Το σκεφτόμουν δηλαδή όλο και περισσότερο όσο έβλεπα το match με τη Real. Και για να επιστρέψω και λίγο στο θέμα του Nigel Williams-Goss, ο Αμερικανός πραγματικά προσπαθεί να διαψεύσει τους πάντες. Ειδικά με το που μπήκε το 2025 ημερολογιακά, δεν μιλάμε αποκλειστικά για το 24-25, με το που μπήκε το 25 ημερολογιακά. Βλέπουμε τέλος πάντων ότι το παιδί δίνει ρέστα, ο άνθρωπος βλέπουμε πως πρεσάρει πάνω στην μπάλα, βλέπουμε επιθετικά το θράσος του το δείχνει περισσότερο από ποτέ, γιατί είναι και ένας παίκτης ο οποίος και πέρσι ακόμα που έλειπε από τον Ολυμπιακό ήταν ο μόνος πραγματικά, μαζί με τον Σακίλ Μακκίσικ, ο οποίος λίγο έτσι το άφηνε στην άκρη από ένα σημείο, και μετά φέτος το έχει βρει ακόμα περισσότερο και έχει βρει και το μακρινό σου το Μακκίσικ. Ο Γκος είναι ένας παίκτης που από όταν γύρισε από τους τραυματισμούς, γιατί ταλαιπωρήθηκε και στην αρχή της σεζόν από τραυματισμούς πέρσι, έδειξε ότι το παιχνίδι με πρόσωπο στο καλάθι είναι το ατού του. Και φέτος, λέμε για φέτος στο 25 ημερολογιακά, από όταν μπήκε ο Γενάρης έτσι, και το 2025, δείχνει ότι αυτό είναι, εντάξει, είναι το καλύτερό του, βρίσκει και τα μακρινά σουτ, αλλά με την άμυνα έχουν πάθει πλάκα όλοι. Το έβλεπα και από το μάτς με την Bayern, ότι εγώ προσωπικά, ότι το πώς πρεσάρει πάνω στην μπάλα, εντάξει, που υπάρχει και ο Τόμας Γόκαπ, μιας και το τοποθετούμε και τους άλλους, να τον τοποθετήσουμε και αυτόν, θα ήταν ένας από τους μισητούς 8 του Ταραντίνο. Και με την άμυνα ειδικά που παίζει, γιατί εγώ το λέω και θα το ξαναλέω και θα το λέω και μια ζωή θα το λέω, η άμυνα που παίζει ο Γόκαπ είναι κάτι που είναι ευλογία που το έχει ο Ολυμπιακός, και ευλογία είναι που έχει και αυτήν την εικόνα του Williams-Goss που μακάρι να κρατήσει και μέχρι το τέλος. Φυσικά πάντα υπάρχει ο αρχηγός, ο Κώστας Παπα-Νικολάου,
αν και σκεφτόμουν την αρχή να τον τοποθετήσω και αυτόν στο The Hateful Eight, μου κάνει περισσότερο κάτι για Inglourious Bastards. Να την πω την αλήθεια, μου κάνει κάτι πιο άδοξος μπάσταρδος στο πλευρό έτσι του Brad Pitt που απλά έσφαζε να ζει. Ο αντίστοιχος εδώ θα βάλω τον Evan Fournier, γιατί υπάρχει και προϊστορία συγκεκριμένη ταινία εκεί όπου από μια Γαλλίδα ξεκινάει και η πυρκαγιά ουσιαστικά στην τελευταία σκηνή, η οποία είναι εντάξει, αυτό το χάος είναι υπέροχο και νομίζω το χάος γενικά είναι από τα στοιχεία του Ταραντίνο που μας κάνει να τον λατρεύουμε. Τέλος πάντων, είναι όλα αυτά μαζί με πολλά άλλα, μαζί με πάρα πολλά άλλα πραγματικά, τα οποία δεν είναι το γλυκό και νομίζω έχει βρει και τη μαγιά φέτος ο Γιώργος Μπαρτζόκας. Βγάζει από τους παίκτες του την καλύτερη εκδοχή. Είναι από τη βερσιόν του Ολυμπιακού, η οποία από το 21 μέχρι το 25 αποτελεί μία από τις καλύτερες ομάδες στην Ευρώπη. Νομίζω ότι η φετινή είναι η καλύτερη. Και το χρωστάκι μοίρα στον Ολυμπιακό κακά τα ψέματα και το βλέπουμε. Νομίζω η διαβολοβδομάδα στην Ισπανία, το είχα πει εγώ προσωπικά, ότι αν ο Ολυμπιακός πάρει το παιχνίδι με τη Ρεάλ, γιατί η έδρα της Ρεάλ είναι δύσκολη, πάντα η Ρεάλ είναι μια επικίνδυνη ομάδα, σίγουρα και με την Μπασκόνια το ότι πήρε το μάτς είναι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά εδώ μιλάμε για τη Ρεάλ. Ο Ολυμπιακός αν έπαιρνε, είχα πει προσωπικά, το παιχνίδι με τη Ρεάλ, ίσως και να κάνει δήλωση κούπας. Και αυτό ακριβώς έκανε, όχι μόνο το πως πήρε το μάτς, αλλά με τον τρόπο που το πήρε. Ο Ολυμπιακός μπήκε στο γήπεδο και έφτασε σε κάποιο σημείο να προηγείται με 20 πλάς πόντους. Απέναντι σε μια ομάδα που, εντάξει, είπαμε, έχει το Χεζόνια, έχει τον Ντεκ, έχει τον Γιούλ, έχει τον Γκαμπάτσο, έχει τον Νταβάρες κάτω από το καλάθι. Έχει πάρα πολύ πράγμα, πραγματικά. Και εντάξει, γι' αυτό είναι και όχι μόνο επί Ματέο και πιο πριν και ο Τσους Ματέο την έχει κρατήσει στην κορυφή και με Πάμπλο Λάσο σίγουρα που είναι ο άνθρωπος που το έκτισε όλο αυτό. Είναι μια ομάδα που παραμένει πάντα μεγαθύριο και πάντα κυνηγάει και την κούπα. Και ο Ολυμπιακός πήγε εκεί μέσα και έκανε δήλωση πραγματική και με την Μπασκόνια το ίδιο. Απλά με την Μπασκόνια σίγουρα έτσι δυσκολεύτηκε, είδατε θα μας τελειώσει και το σάλιο σε λίγο με αυτήν την ομάδα πραγματικά, γιατί εντάξει είναι πολλά που έχουμε να πούμε για τον φετινό Ολυμπιακό. Είναι αυτή η ομάδα, θα το πω για άλλη μια φορά, βγάζει την καλύτερη εκδοχή του εαυτού της. Είναι ένα πραγματικό Ταραντίνο universe στα χέρια του Γιώργου Μπαρτζόκα. Αυτός είναι ο Κουέντιν Ταραντίνο και πιστεύω coach, έτσι όπως τον κόβω προσωπικά, θα μπορούσε να είναι ο αντίστοιχος Κουέντιν Ταραντίνο. Νομίζω θα το ήθελε και ο ίδιος και είναι και κάτι ιδιαίτερα τιμητικό. Και διότι το μαεστράρει με απόλυτη έτσι, πώς να το πω, και απόλυτη σιγουριά αλλά και απόλυτη επιτυχία είναι η λέξη που ταιριάζει. Απόλυτος έτσι αυθόρμητα όλο αυτό που συμβαίνει τώρα. Είναι κάτι που το σκεφτόμουν σίγουρα από το παιχνίδι με την Μπασκόνια, όταν έκανα τη σύγκριση του Μακκίσικ, ο οποίος έκανε καταπληκτικό παιχνίδι στη Φερνάντο Μποές Αρίνα. Εκεί μπήκε η πρώτη μου σκέψη ότι ξέρεις κάτι, εδώ υπάρχει μια σύνδεση με δύο πράγματα που και εμένα μου κινούν πολύ το ενδιαφέρον και το επιβεβαίωσα με την Real. Δηλαδή ακόμα και τώρα που κάθομαι και γράφω αυτό το επεισόδιο και βλέπω τέλος πάντων και τα στατιστικά και τι γίνεται, τι έχει γίνει τέλος πάντων και στα δύο παιχνίδια, σκέφτομαι, δηλαδή ακόμα κάνω παραλληλισμούς και ποιος θα μπορούσε να έχει παίξει που και που τέλος πάντων θα τέριαζε καλύτερα και που το αντιπροσωπεύει καλύτερα όλο αυτό. Είναι όλη η εικόνα του Ολυμπιακού που φέτος κάνει δήλωση. Δηλαδή είναι και μόνο ας πούμε η διαβολοβδομάδα, αυτό που είδαμε στην Ισπανία είναι μια δήλωση. Άλλες ομάδες θα υποφέρουν, έχουν υποφέρει ήδη. Γενικά δεν είναι εύκολο έργο η Ισπανία, ούτε η Βαρκελόνη.
διότι ο Ολυμπιακός δεν έχει παίξει ακόμα με την Μπαρτσελώνα εκτός έδρας, αλλά σίγουρα είναι μια υπόθεση πραγματικό ζόρι και προσπαθώ να σκεφτώ αυτή τη στιγμή και ομάδες οι οποίες προσπαθούν τουλάχιστον, δεν θα πω καθαρά, να ανταγωνιστούν τον φετινό Ολυμπιακό. Σίγουρα υπάρχει Μονακό του Βασίλη Σπανούλη, η οποία δείχνει ότι μπορεί να κάνει κάποια πράγματα, αλλά είναι μισό κλικ πιο κάτω, δεν ξέρω, ένα κλικ πιο κάτω. Είναι έτσι η Φενέρμπαχτσε, η οποία είναι αθόρυβη μεν. Θα πω ότι δεν είναι κάτι που με τρελαίνει, αλλά κρατιέται στα ψηλά πατώματα. Σίγουρα δεν είναι αυτό το πράγμα που έχει ο Ολυμπιακός, ο οποίος δεν το είχε άλλες χρονιές. Δηλαδή υπήρχαν περιπτώσεις που πήγαινε σε έδρες και φοβόταν ο μέσος φίλος του Ολυμπιακού. Δεν θα πω φοβόταν, γιατί σίγουρα έχει συνηθίσει ο μέσος φίλος του Ολυμπιακού. Είναι λίγο, το έχει συνηθίσει το πιεσόμετρο, να το πω έτσι. Και φέτος έχει τη σιγουριά παντού. Δηλαδή ακόμα και στο παιχνίδι της Μαδρίτης υπήρχε έτσι αυτή η σιγουριά. Ο Ολυμπιακός βγάζει μια σιγουριά που δεν την έχει ξαναβγάλει. Τη βγάζει περισσότερο από ποτέ. Και δεν το περίμενα. Δηλαδή ούτε εγώ το ίδιος δεν το περίμενα, που πραγματικά σαν άνθρωπος είμαι πάρα πολύ αισιοδόξος. Δεν το περίμενα αυτό που είδα ειδικά στην Μαδρίτη. Υπάρχει και ο Παναθηναϊκός από εκεί και πέρα πιο κάτω, που εντάξει, πράσινοι έχουν πάρει το 7ο, στοχεύουν στο back to back, έχουν ένα σύνολο έτσι με μπροστάρι τον Ναν, τα είπαμε και στο πρώτο επεισόδιο, σίγουρα όχι τόσο αυθόρμητα όσο τα λέω εδώ. Είναι έτσι, υπάρχει και ο Γκραντ, ο οποίος κάνει δουλειά πραγματικά βρώμικη, υπάρχει ο Ματίας Λεζόρ κάτω από τα καλάθια, που είναι πραγματικά από τους καλύτερους παίκτες στην Ευρωλίγκα. Υπάρχει έτσι ένα σύνολο στα χέρια του Αταμάν, το οποίο είναι αντάξιο να συνεχίσει αυτό που έγινε την περασμένη χρονιά. Ωστόσο, εγώ θα τολμήσω να δώσω το τίτλο του φαβορί στον Ολυμπιακό, κυρίως λόγω ψυχολογικού παράγοντα. Αυτό όλο είναι ψυχολογικός παράγοντας. Προσωπικά, σαν Θοδωρής, εκτιμώ πολύ το ψυχολογικό παράγοντα και ο Ολυμπιακός δείχνει ότι αυτή τη στιγμή τον έχει στο Θεό το συγκεκριμένο τομέα, το συγκεκριμένο κομμάτι. Και από εκεί και πέρα υπάρχει, μιας και είπαμε για τη Φενέρμπαχτσε, υπάρχει έτσι και η κόντρα από εκεί και πέρα. Πιστεύω οι δυο τους θα παίξουν, μπορούν να παίξουν για την πρωτιά, αν και ο Ολυμπιακός είναι το μεγάλο φαβορί πια. Και πιστεύω θα μιλάμε έτσι με άλλες, πώς να το πω, με άλλη νοοτροπία, ειδικά μετά από αυτό που έγινε στην Ισπανία γενικότερα, όχι μόνο στην Μαδρίτη. Νομίζω δεν έχω κάτι άλλο να πω. Σίγουρα τα έχω τονίσει και πάλι, ο Ολυμπιακός έχει μια άμυνα φτιαγμένη από γρανίτη. Είναι το μεγάλο του όπλο και είναι αυτό που του δίνει το hype επιθετικά πίσω από τα 6,75. Φανταστικό αυτό που γίνεται με προσεγμένες κινήσεις. Δεν είναι σουτ τα οποία τα βαράμε στα κουτουρού και άιντε. Είναι προσεκτικές κινήσεις. Ξέρουμε που θα χτυπήσουμε με έναν Βεζένκοφ έξω πραγματικό, με έναν Εβάν Φουρνιέ, ο οποίος δείχνει ότι δεν είναι ο παλέμαχος που έχουμε συνηθίσει για να κλέψω έτσι και στίχο των αγαπημένων Terror X Crew. Μόνο εγώ βάζω Terror X Crew με Ταραντίνο στο ίδιο θέμα και από πίσω Ολυμπιακό. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος τόσο τρελός να το κάνει. Γενικά θα πούμε και για το παιχνίδι στο καλάθι, και με πρόσωπο υπάρχει σίγουρα σε μεγαλύτερο βαθμό, και στη ρακέτα υπάρχει αυτή η επιβολή με Φάλ και Μιλουτίνοφ, το αντίστοιχο έτσι Σάμιουελ Τζάκσον, Τζον Τραβόλτα. Να τονίσουμε για ακόμα μια φορά το ταραντινικό στοιχείο στον φετινό Ολυμπιακό, όσο γραφικό και αν ακούγεται είναι η αλήθεια. Και γενικά αναμένω το φινάλε κυρίως. Είναι αυτή η ομάδα, της το χρωστάει η μοίρα. Υπάρχει ο ημιτελικός του 22 και το σουτ του Βασίλη Εμίσιτς. Υπάρχει ο τελικός με τη Ρεάλ το 23 με τον Σέρχιο Γιούλ και το σουτ πάνω από το χέρι του Φαλ. Υπάρχει το 24, ο Ολυμπιακός έχει αποκλείσει την Μπαρτσελώνα με μισή ομάδα και πάει στο Final Four και έρχεται τρίτος. Νομίζω ότι αυτή η φορά στο Αμπουντάμπι πρέπει να είναι εκεί οι φαρμακεροί για τους ερυθρόλευκους.
το αξίζουν και το αξίζουν όχι μόνο γιατί προκαταλήψεις περί μοίρας και όλων έτσι των λοιπόν. Εδώ υπάρχουν αποδείξεις. Η καλύτερη εκδοχή του εαυτού του, η ερυθρόλευκη. Ο Γιώργος Μπαρτζόκας έχει ένα υλικό στα χέρια του που νομίζω είναι το καλύτερο που είχε ποτέ. Οι παίκτες είναι όλοι για έναν και ένας για όλους, δηλαδή δεν όλα τα κομμάτια μεταξύ τους δένουνε. Πραγματικά δένουνε και περνάει έτσι. Βλέπουμε πώς περνάει από τον ένα στον άλλον. Ενδεικτικό παράδειγμα η επιστροφή της πολύ καλής κυκλοφορίας που οφείλεται και στην επιστροφή του Σάσα Βεζένκοφ. Και η μαγιά γενικά δείχνει ότι, να το πω έτσι, έρχεται. Θα μπορούσε να το πω έρχεται. Θα μπορούσε να αμφισβητηθεί επί παραδείγματος χάρη, να το πω έτσι, από τον Παναθηναϊκό, γιατί κακά τα ψέματα ο Παναθηναϊκός έχει ένα υλικό το οποίο μπορεί να χτυπήσει το back to back. Από εκεί και πέρα, παρά το γεγονός ότι η Φενέρμπαχτσε, η Μονακό, ακόμα και κάποιες από τις ομάδες που είναι πιο πίσω αλλά παραμένουν πάντα φαβορί, γιατί στα play-off είτε γκαζώνουν, είτε έχουν τη φανέλα, είτε έχουν στο παρελθόν το οποίο τους δίνει και το κίνητρο το οποίο συνδυάζεται και με τη φανέλα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι να σταματήσει το φετινό Ολυμπιακό. Πιστεύω, το ξαναείπα, μπορούμε να δούμε ελληνικό τελικό. Είναι κάτι ρεαλιστικό. Γιατί και οι δύο έχουν δύο τρομερούς προπονητές, έχουν δύο εξαιρετικά σύνολα, έχουν δύο παίκτες οι οποίοι, θα το ξαναπώ όπως το είπα και στο πρώτο επεισόδιο, είναι ο Ρόμπερτ Ντενίρο με τον Αλπατσίνο, ο Κέντρικ Ναν με τον Σάσα Βεζένκοφ. Αυτό το δίπολο το οποίο έχει χτίσει τη δική του ένταση, ακριβώς όπως οι δύο θρυλικοί ηθοποιοί στην ταινία του Μάικλ Μαν, την ομώνυμη που κυκλοφόρησε το Δεκέμβριο του 1995 στους κινηματογράφους. Τέλος πάντων, με αυτήν την υπέροχη, έτσι, για την υπέροχο να κάνουμε τέτοιες συγκρίσεις, και τα δύο είναι χόμπι, γιατί είναι χόμπι, γιατί τα αγαπάμε και τα δύο. Άλλοι αγαπάνε περισσότερο το σινεμά, άλλοι αγαπάνε περισσότερο το μπάσκετ, άλλοι αγαπάνε και τα δύο, επί παραδείγματος χάρη εγώ. Και γι' αυτό ήθελα να κάνω και το συγκεκριμένο επεισόδιο. Είναι κάτι που έτσι έχω αγαπήσει και τέλος πάντων έχω περάσει χρόνο μαζί του, ο Κουέντιν Ταραντίνο και οι ταινίες του, και είναι, νομίζω, το φετινό είναι αίμα και άμμος για τον Ολυμπιακό, κυρίως αίμα, γιατί και οι αντίπαλοι ματώνουν και ο Ολυμπιακός είναι πάρα πολύ σκληρός στο παρκέ. Και με αυτό θα κλείσω, δεν έχω κάτι άλλο, άλλωστε δεν είναι και της φύσης μου, τουλάχιστον πλέον, γιατί κάποτε ήταν, πλέον δεν είναι να το τραβάω περαιτέρω. Πιστεύω ότι η συνέχεια και γενικά το φινάλε, το πώς αναμένουμε να δούμε στον Ολυμπιακό στο τέλος, το πώς θα τελειώσει τέλος πάντων την ιστορία, το happy end, αν θα το δούμε, το end of story, γενικά το πώς θα το δούμε και το αν θα υπάρχει έτσι happy end. Αναμένω να το δω και νομίζω ότι δεν θα πω ότι είναι η καλύτερη έτσι Ευρωλίγκα, είναι μια Ευρωλίγκα που τουλάχιστον με ό,τι έχουμε συνηθίσει τα τελευταία χρόνια είναι πραγματικά ανταγωνιστική, είναι όλοι στο ίδιο επίπεδο. Δεν θα πω ότι είναι από τις καλύτερες όλων των εποχών, θα το δούμε και στο μέλλον, αλλά σίγουρα είναι κάτι το οποίο ευχαριστίεσαι να βλέπεις, γιατί όλοι είναι ίσα βάρκα ίσα νερά, όλοι είναι στο ίδιο επίπεδο, και πιστεύω ο Ολυμπιακός δείχνει ότι είναι ένα κλικ πιο πάνω, ειδικά μετά από αυτά που έκανε στην Ισπανία, και είναι η ώρα του. Του το χρωστάει και η μοίρα, δεν θέλω να δικήσω κάποιον, και ο Παναθηναϊκός πιστεύω ο Παναθηναϊκός είναι ο μόνος που μπορεί να κοντράρει τον Ολυμπιακό, αλλά φέτος νομίζω ότι είναι η ώρα των ερυθρόλευκων. Οι πράσινοι το πήρανε πέρσι με μια εξαιρετική πορεία, μια φανταστική πορεία, αλλά φέτος νομίζω ότι βάφεται ερυθρόλευκη κούπα. Αυτά από μένα, δεν έχω κάτι άλλο να πω σίγουρα. Μετά από αυτή νομίζω ότι τη σύγκριση ήταν κάτι που περισσότερο το έκανα για μένα αυτό το επεισόδιο, να το πω έτσι, σαν εξομολόγηση, με το ταραντινικό έτσι στοιχείο στον φετινό Ολυμπιακό του Γιώργου Μπαρτζόκα. Ελπίζουμε έτσι να χυθεί κι άλλο αίμα μεταφορικά στην φετινή EuroLeague και να το απολαύσουμε κι εμείς με την καλή έννοια, και καλή συνέχεια και να προσέχετε σε ό,τι και αν κάνετε.